Βούλιο 60.000 άνθρωποι, το 10% του πληθυσμού δηλαδή, παραμένουν αποκλεισμένοι από την καθημερινή σε χωριά στα βόρεια της χώρας. Η κυβέρνηση στήριξε κατάσταση και εκτάξη των ανάγκης λόγω του πολιτικού ψύχους, ενώ κλειστό παρέμεινε σήμερα το αεροδρόμιο του πρωτεύουσα από την Πόλιστα. 50.000 άνθρωποι, για τους των οποίων μάλιστα χωρίς ρεύμα έχουν αποσχίσει στη Σερβία από τις κοντρές των οχτών. Ενώ κάτι όλη η Ρουσία, η Ιταλία, τα Κεντρικά και Νότια, όπου άλλοι έτσι άνθρωποι έχουν τη ζωή στο τελευταίο διήμερο. Είναι τώρα και άλλες ειδήσεις από τη διεθνή επικαιρότητα και συναντηθούμε από τη Γαλλία και την απόφαση ενός δημάρχου, του δημάρχου, είναι πολιτικό κύριο του Σαρκοζή, να στήσει ένα άγαλμα το οποίο θα έχει τη μορφή της πρώτης κυρίας της χώρας, της Κάρλας Μπρούνη. Η απόφαση αυτή όλη έχει προκαλέσει πολιτική πίεση στην Γαλλία, ενώ μάλιστα και των προεδρικών εκλογών. Οι σοσιαλιστές λένε ότι γίνεται για ψηφοθερικούς λόγους και μάλιστα εν μέρει με θύματα των φορολογουμένων. Ο δήμαρχος τώρα από την άλλη υποστηρίζει ότι απλώς ήθελε να θυμίσει τις ιταλικής καταγωγής εργάτριες που δούλευαν κάποτε στα εργοστάσια της εργασίας κούκλων στην περιοχή και σκέφτηκε έτσι η Μπρούνη ως μοντέλο, επειδή εκτός από